Σήμερα πανικός. Τι κόλλημα είναι αυτό με τα σπαράγγια και τους Γερμανούς. Σου ανοίγει μία πόρτα στη δημιουργικότητα. Εγώ τώρα κάτι άλλο ήθελα να σας πω και το ξέχασα. Εγώ δεν είπα τίποτα. Τι ήθελα να πω? Γιατί δεν θυμάμαι και τίποτα. Τι ξέχασα? Ήρθε η ώρα να μας λύσει την απορία. Εγώ τι ήθελα να σας πω και το ξέχασα? Το φαγητό σου. Γεια. Καύσιμο. Μπρος. Φύγαμε. Πάλι κρύο έβγαλε. Γιορτάζαμε την Άνοιξη και ήρθε το φθινόπωρο. Οκ. Τι μπορείς να πεις? Ξυπνάς το πρωί, ανοίγεις το παντζούρι, βλέπεις έξω έναν ήλιο φωτεινό, ωραίο. Ντύνεσαι με χαρά να πας στο σκυλάκι σου βόλτα, το πας. Εντάξει, λίγο τσιμπάει το κρυουλάκι, λίγο όμως, αλλά έχεις ελπίδες ότι κάτι καλύτερο θα συμβεί αργότερα. Και γυρνάς σπίτι, φτιάχνεις τον δεύτερο καφέ, λες θα καθίσω με μια ζακετούλα στο μπαλκόνι, να πιω λίγο τον καφέ μου, να απολαύσω το πράσινο και τον ήλιο. Πού? Μέχρι να κάνεις τον καφέ, έφυγε και ο ήλιος, έφυγε και κάθε ελπίδα. Είσαι καλά, Λούνα? Και μένεις με τον καφέ αμανάτη, να κάθεσαι πάλι μέσα στα ντουβάρια και να κοιτάς έξω πώς φυσάει. Δείτε εδώ κατάσταση. Δείτε εδώ κατάσταση. Πού το πας, παιδί μου, το κρεβάτι σου? Τι έγινε, τρελάθηκες? Σε χάλασε και σένα ο καιρός, ψυχή μου? Να το πάμε στη θέση του. Να το πάμε στη θέση του που το πας εσύ βόλτες στο κρεβάτι. Γιατί τι έγινε? Τι, δεν σ' αρέσει ο καιρός? Το πρωί που είχε ήλιο, μια χαρά ήσουνα. Χοροπηδούσες. Αυτά έχουμε. Λοιπόν, πάμε για τα νέα της εβδομάδας. Τι είναι, ρε Καλατζάρη? Ακούσατε. Αγνοήστε την απλόστρα πίσω μου, θα τα μαζέψουμε. Πρώτα εδώ θα τα πούμε με το καφεδάκι μας. Φτιάξετε καφέ? Να φτιάξετε. Κι η Λούνα πήγε πίνει νερό. Άμα πιει και καφέ, άστα να πάνε. Ποιος μας μαζεύει από εδώ μέσα? Λοιπόν, τα νέα της εβδομάδας. Αυτή την εβδομάδα δεν έχουμε απορίες. Όλες τις απορίες του μυαλού μου τις έχω εξαφανίσει, γιατί δεν έχουμε χρόνο τώρα για απορίες, φιλοσοφίες και άλλα γενικότερα. Η Λουνίτα έχει τα θεματάκια της ηλικίας, είπαμε, μεγαλώνουμε, θα κάνει και αυτή υπομονή, θα κάνουμε και εμείς υπομονή, θα κάνει και αυτή ό,τι μπορεί, θα κάνουμε και εμείς ό,τι καλύτερο μπορούμε για αυτήν και θα πορευτούμε εν ειρήνη. Θα τα καταφέρουμε.
Απλά, εντάξει, θα βάζουμε λίγη κροκέτα στα χάπια της. Εγώ είμαι καλά, σιγά σιγά βρίσκω τις ισορροπίες μου, τα μάτια μου προσπαθώ όσο περισσότερο μπορώ να τα ξεκουράζω, όσο μπορώ να αποφύγω τηλεοράσεις, υπολογιστές, κινητά, το κάνω. Βέβαια έχω την εντύπωση ότι τόσο καιρό πριν που είχα το πρόβλημα με την υπνηλία, σκεφτείτε ότι τα ματάκια μου ξεκουραζόντουσαν πάρα πολύ, αφού κοιμόμουν όλη την ημέρα. Τώρα δεν κοιμάμαι όλη την ημέρα, οπότε τα ματάκια αυτά είναι συνέχεια ανοιχτά. Οπότε είναι λογικό να κουράζονται. Συν το ότι εκεί που είχα 2 οθόνες και τη δουλειά μου την έκανα, ναι, τώρα έχω περιοριστεί σε μία και λίγο ζορίζομαι. Τα γυαλάκια μας τα φοράμε, να ξεκουράζονται και έτσι τα μάτια. Οπότε σιγά σιγά θα συνέλθω και από αυτό. Τι άλλο είχαμε. Είναι λίγο τα πράγματα περίεργα. Είναι μια περίοδος βασικά που συμβαίνουν πράγματα. Περιμένουμε να γίνουν πράγματα. Είναι λίγο αγχωτικό όλο αυτό, αλλά είναι για καλό. Αυτό θα πω και δεν θα πω τίποτα άλλο, γιατί είναι για καλό. Θα ηρεμήσουμε. Και εγώ θα ηρεμήσω και η Αλεξάνδρα θα ηρεμήσει, καημένη που τρέχει. Θα ηρεμήσουμε. Απλά θα κάνουμε και σε αυτή την περίπτωση υπομονή. Θα το δούμε λίγο πιο αλλιώς το πράγμα. Και εσείς καλό κουράγιο να μας αντέξετε. Κατά τα άλλα όλα είναι ήσυχα, κυλάνε ήσυχα. Όσο χρόνο έχουμε, κοιτάμε να είμαστε ήρεμες, κοιτάμε να απολαμβάνουμε τη φύση, κοιτάμε να απολαμβάνουμε το έξω. Βέβαια ο καιρός έτσι πως πάει που μας τα χαλάει όσο μπορούμε. Έχει παγωνιά. Προχτές, έχει τώρα μερικές μέρες, που είχε καλό καιρό και ζέστη, μου λέει η Αλεξά, Αντιγόνη, να βάλω τα μπουφάν μας, τα χοντρά, τα χειμωνιάτικα, να πληθούνε. Λέει τώρα έτσι κι αλλιώς μπήκαμε στην άνοιξη, πάμε προς το καλοκαίρι, δεν θα τα χρειαστούμε άλλο. Θέλω το μπουφάν μου πίσω. Θέλω το μπουφάν μου πίσω. Θέλω να μ' αγκαλιάζει. Αφού φορέσω 500 ρούχα για να βγω από το σπίτι. Κατά τα άλλα, είναι πολύ όμορφα έξω και μέσα στο σπίτι είναι όμορφα. Δουλειές είναι να γίνουν, θα πιω τον καφέ μου και μετά θα βοηθήσετε να διπλώσουμε ρούχα, να συμμαζέψουμε κουζίνα και έχω να ακονίσω τα μαχαίρια γιατί τα έχω παρατημένα τόσο καιρό και θα αρχίσουν σε λίγο να μην κόβουν τίποτα. Ναι, δουλειές πρέπει να κάνουμε, να γίνουν, αλλά ο καλύτερος τρόπος για να τις κάνεις είναι με παρέα. Αλλιώς δεν ξεσηκώνεσαι. Και έχω να ταΐσω ξανά τη μικρή και να την πάω και βόλτα. Λίγο καφέ, λούνα βόλτα και ξεκινάμε δουλίτσες. Εδώ δεν χρειάζεσαι ούτε ψυχολόγο ούτε ψυχίατρο. Πας και κλείνεσαι μόνος σου. 5 λεπτά πριν μαυρίλα. Τώρα ήλιος. Γεια σας. Και αφού βγήκαμε που βγήκαμε με τη Λουνίτα και αφού βγήκε που βγήκε και ο ήλιος λίγο, ας περπατήσουμε λίγο παραπάνω. Έτσι, γιατί όχι. Καμία ευκαιρία δεν χάνουμε όταν βρούμε θέση στον ήλιο.
Λέμε τώρα. Όταν έξω έχει αέρα, νιώθω ότι και μέσα μου έχει αυτόν τον αέρα που σε ανακατώνει. Δεν ξέρω πώς το νιώθετε εσείς. Αυτό με φέρνει αναστάτωση ο αέρας. Μπλουζάκια, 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 περισσότερα μπλουζάκια. Όλα μπλούζες είναι εντωμεταξύ. Και φανελάκια. Καμιά φορά το στεγνοτήριο, άμα είναι πολλά, καμιά φορά η Αλεξάνδρα τα παραβάζει. Και το στεγνοτήριο δεν μπορεί να κάνει και θαύματα. Τα απλώνουμε έτσι λίγο το βράδυ και είμαστε εντάξει. Το θέμα πάντως με τις μυρωδιές δεν είναι κάτι που ξεκίνησε τώρα. Από πάντα, από πιο πολύ μικρή. Μάλλον είναι και λίγο θέμα ψυχολογικό. Από πάντα μου μένουν οι μυρωδιές. Ή δυσάρεστες ή ευχάριστες. Δεν είναι ούτε ορμονικό ούτε κάτι άλλο. Είναι έτσι είμαι, έχω αυτό το κουσούρι ρε παιδί μου μένουν μυρωδιές. Όχι πάντα, αναλόγως. Τώρα για το κοτόπουλο στο φούρνο με πατάτες που μου έχει μείνει είναι γιατί μάλλον ο φούρνος είναι σε αυτήν την κατάσταση που είναι και θέλει άλλαγμα κάποια στιγμή. Και επειδή το σκέφτομαι και το συζητάμε πολύ καιρό τώρα με την Αλεξάνδρα, τι θα κάνουμε με το φούρνο, θα πάρουμε καινούργια κουζίνα, θα βρούμε μια άλλη λύση. Ίσως είναι αυτό. Κάθε φορά που μαγειρεύω στο φούρνο σκέφτομαι αυτό το θέμα. Οπότε μου μένει και η μυρωδιά. Ναι. Χαλαρά, όλα χαλαρά. Μη μου αγχώνεστε. Πάμε τώρα τα κατάκα να διπλώσουμε τα υπόλοιπα ρούχα, γιατί έχω βάλει ήδη την πέτρα για να αξίσουμε τα μαχαίρια στο νερό από πολύ πιο πριν να μουλιάζει, γιατί πρέπει να ρουφήξει νερό η πέτρα. Και τώρα ήρθε η ώρα να παλέψουμε με αυτό το τέρας που λέγεται απλόστρα και ποτέ δεν έχω καταλάβει τι μπορεί να κάνω κάθε φορά, λάθος. Πώς κλείνει αυτό το πράγμα. Αχα. Κάθε φορά, πρώτη φορά. Σε μισό καταραμένη απλόστρα. Τα δικά μου θα τα συμμαζέψω μετά. Η Αλεξάνδρα όταν γυρίσει θα συμμαζέψει τα δικά της ρούχα. Αυτά. Πάμε να κάνουμε μαχαίρια. Πάμε. Δεν είναι η πρώτη φορά που το κάνουμε. Το έχουμε ξανακάνει. Και το έχω ξανακάνει και μόνη μου. Wow. Καθίστε να βάλουμε φως. Μαχαίρια. Για το μαγείρεμα η πέτρα είναι εδώ και πόση ώρα εδώ μέσα. Έχει μουλιάσει. Καλά. Κρύο νερό θέλουμε και έχουμε ξαναπεί ότι αυτά τα μαχαίρια πλένονται πάντα με κρύο νερό και όχι στο πλυντήριο πιάτων. Απλά θέλει κάθε τόσο να τα ακονίζουμε. Δεν θα σας ταλαιπωρήσω αυτή τη φορά να ακούτε να μιλάω και να ξύνω. Εγώ θα τα ξύσω και θα τα πούμε μετά. Άσε ρε τα πρόστιχα!
μαχαίρια ακονίστηκαν και πλήθηκαν. Και ενώ φαίνεται εύκολο, θέλει να έχεις και γερό χέρι. Γιατί τρίψε και τρίψε. Ποια γέλασε, την άκουσα. Απλά όταν τα έχεις ακονισμένα, μετά με πολύ προσοχή. Πολύ προσοχή. Αν και εγώ με τα μαχαίρια της κουζίνας δεν έχω κοπεί ποτέ. Με τα μαχαιράκια της ξυλογλυπτικής όμως, εκεί την πατάω. Γι' αυτό και δύσκολα ξεχνάω να φορέσω γάντια. Γιατί όποτε ξεχνάω ή νομίζω έτσι ότι έχω περισσότερη αυτοπεποίθηση ότι θα τα καταφέρω και χωρίς γάντι, εκεί είναι που την πατάω πάντα. Όλα θέση. Και εδώ. Σήμερα δεν έχουμε μαγειρέματα. Τι να σας δείξω, είχα από χτες κοτόπουλο με ριζάκι και έφαγα κοτόπουλο με ριζάκι πιο νωρίς. Θα βρούμε όμως καμιά καλή συνταγή, έτσι να δοκιμάσουμε κάτι διαφορετικό πάλι. Να δούμε τι θα μας κεντρήσει το ενδιαφέρον. Δεν είναι πάντα κάτι που να με κεντρίζει το ενδιαφέρον. Και το βασικότερο είναι να έχω και τα υλικά, γιατί άμα δεν έχω τα υλικά, τι να το κάνεις το ενδιαφέρον. Μένεις με την όρεξη. Και μια που είπα για τα μαχαίρια της ξυλογλυπτικής, να σας πω για την ξυλογλυπτική, παιδιά. Έχει μπει λίγο στον πάγο, γιατί δεν υπάρχει έμπνευση. Και έμπνευση δεν υπάρχει, δεν έχω βρει κάποιο ωραίο σχέδιο να θέλω. Και ένα που είχα ξεκινήσει το έχω παρατημένο καιρό, γιατί δεν περνάω πολύ καιρό και χρόνο μόνη μου. Τις ελεύθερες ώρες, τις καθημερινές, κάνουμε πολύ παρέα με την Αλεξάνδρα. Συζητάμε πολύ και περνάμε καλά και έχουμε και θέματα να λύσουμε και θέματα να συζητήσουμε. Όσο να είναι. Πόσες ώρες νομίζετε ότι έχουμε κενές? Και μετά θέλω και να ξεκινήσω την πυρογραφία, αλλά και εκεί δεν υπάρχει έμπνευση. Ψάχνω σχέδια, δεν βρίσκω κάτι όμορφο και ιδιαίτερο ή κάτι όμορφο, ιδιαίτερο και εύκολο για να ξεκινήσω, γιατί δεν... Μια-δυο φορές το δοκίμασα και ναι. Βέβαια, τις ώρες που η Αλεξάνδρα δουλεύει και ο καιρός το επιτρέπει, προτιμώ να είμαι έξω. Να περπατήσω και μετά αφού περπατήσω και χαρώ εγώ, συνήθως έρχεται και η ώρα να βγάλουμε τη Λούνα. Οπότε πέφτει ποδαρόδρομος, πολύς. Είτε με παρέα είτε μόνη. Καλό αυτό. Και φυσικά και δεν στεναχωριέμαι κιόλας. Δεν χρειάζεται να βιάζουμε τα πράγματα. Σιγά σιγά. Η ξυλογλυπτική είναι εκεί, τα ξύλα είναι εκεί, τα μαχαίρια είναι εκεί. Θα υπάρξουν μέρες που δεν θα έχει καλό καιρό, θα έρθει ξανά ο χειμώνας, θα καθίσουμε και θα περνάμε έτσι την ώρα μας. Τώρα είναι καιρός για έξω, οπότε ασχολούμαστε και λίγο περισσότερο και με τη φωτογραφία. Θα μου πεις, Αντιγόνη, πόσες φορές θα φωτογραφίσεις αυτό το μέρος? Κάθε φορά, κάθε βόλτα είναι και διαφορετική. Κάτι διαφορετικό θα δεις ή μπορεί να δεις το ίδιο πράγμα με πολύ διαφορετικά μάτια. Ναι, τώρα είναι λίγο καμένα τα δικά μου, αλλά παρόλα αυτά και είπαμε για τη φωτογραφία, όποιος θέλει να ασχοληθεί, δεν χρειάζεται κάποιος πανάκριβος ή εξαιρετικά επαγγελματικός εξοπλισμός. Όλοι έχουμε πλέον μια φωτογραφική κάμερα στην τσέπη μας, ενσωματωμένη στο κινητό μας. Επίσης, δεν χρειάζεται να είσαι επαγγελματίας. Ξεκινάς και βγάζεις άκυρα πράγματα και άσχημες φωτογραφίες. Άκυρες. Ό,τι να είναι.
ένα πουλί, ένα δέντρο, ένα κλαδί. Σιγά σιγά με τον καιρό το μάτι σου αρχίζει και βλέπει άλλα πράγματα στο ένα κλαδί, άλλα πράγματα στο ένα πουλί, άλλα πράγματα γενικότερα στο χώρο. Αν σας αρέσει και τώρα που καλοκαιριάζει και φτιάχνει ο καιρός, να ένα κίνητρο παραπάνω να βγείτε έξω. Εγώ αυτό χρειάζομαι ένα κίνητρο για να βγαίνω έξω. Αλλιώς είναι πολύ εύκολο να σε καταπιεί η τηλεόραση ή γενικότερα μία οθόνη. Ο υπολογιστής, το YouTube, οι πλατφόρμες με τα τόσα προγράμματα. Τώρα για άλλα χόμπι νομίζω ότι είμαι υπερκαλυμμένη. Μουσική μαζί με την Αλεξάνδρα, την ξυλογλυπτική για τις άσχημες και κρύες μέρες, η φωτογραφία για τις πιο ζεστές μέρες, αλλά για όλες τις μέρες, τα βίντεο στο YouTube, τα δικά μας. Ναι, νομίζω ότι είμαι full. Βέβαια, ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να συναντήσει μπροστά σου, τι μπορεί να δεις και να σου κεντρήσει το ενδιαφέρον. Εδώ είμαστε για να δοκιμάζουμε. Όπως είπαμε, όσο ζούμε, μαθαίνουμε. Δεν μπορούμε να πούμε μάθαμε 5 πράγματα και αυτό είναι, έτσι θα πορευτούμε στη ζωή. Να έχουμε το μυαλό μας ανοιχτό. Υπάρχουν και τα όρια, δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα, αλλά απ' την άλλη ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να σου έρθει. Εγώ παράδειγμα δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα ασχοληθώ με την ξυλογλυπτική και ότι θα μ' αρέσει. Και ας μην τα καταφέρνω 100%, ό,τι κάνω, αυτά που κάνω. Αυτό λίγο ανοιχτό και δεν ξέρεις ποτέ πού μπορεί να έχεις ταλέντο και το τι μπορεί να έρθει στη ζωή σου. Έχω ένα θέμα με τη δημιουργικότητα. Γι' αυτό και πολλές φορές, αν δεν το νιώθω αυτό που κάνω, δεν μπορώ και να το κάνω. Λειτουργώ λίγο με το συναίσθημα και συνεχώς αναζητάω έμπνευση. Γι' αυτό και καίγεται εύκολα ο εγκέφαλός μου. Η Αλεξάνδρα λέει ότι λειτουργώ σαν καλλιτέχνης. Δεν ξέρω πώς λειτουργούν οι καλλιτέχνες, ξέρω πώς λειτουργώ εγώ. Έβαλα και το πλυντήριο πλένει. Εγώ τώρα κάτι άλλο ήθελα να σας πω και το ξέχασα. Τι ήθελα να πω, τι ξέχασα. Πάσχω από προσωρινή απώλεια μνήμης. Το λουλουδάκι στο γραφείο μου άνθησε. Άσχετο. Δείτε το τι ωραίο που είναι. Εγώ τι ήθελα να σας πω και το ξέχασα. Πού είναι η μάνα μου? Την Αλεξάνδρα σήμερα δεν θα σας τη στερήσω, θα την περιμένουμε να έρθει για να σας πει τι έφαγε. Γιατί εμένα δεν μου είπε τι έφαγε, μου στείλε μία φωτογραφία. Και τη ρωτάω, ήτανε ζεστό σήμερα το φαγητό σου? Γιατί είχε πάει σε ένα άλλο και είπε ότι όλα ήταν κρύα. Και αυτή τη φορά τη ρώτησα, ήταν ζεστό το φαγάκι σου σήμερα? Και η απάντηση ήταν, τα ζεστά μέρη του φαγητού ήταν ζεστά. Και ρωτάω εγώ, και τα κρύα ήταν κρύα? Απάντηση ακόμα δεν έχει έρθει. Έχουν περάσει ώρες. Ή έχει πολλή δουλειά, ή κατάλαβε ότι την κάνω πλάκα και περιμένει να έρθει να μου την πει. Ήρθε. Γεια σας. Για να δούμε πώς πήγε στη δουλειά σήμερα το παιδί. Αυτό το παιδί έτσι πήγε στη δουλειά. Αυτό το παιδί πάει όπως θέλει στη δουλειά. Αυτό το παιδί πήγε έτσι στη δουλειά. Πολύ ωραία. Θέλετε να ξεφορτώσετε
να μη σας έχουμε εδώ στην πόρτα που σας τσακώσαμε, να τακτοποιηθείτε, να φτιάξουμε καφεδάκι και να πούμε. Οκ. Είπε οκ. Οκ. Είπε οκ. Οκ. Άτε, φιλάκι, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Σε λίγο. Στον καφέ. A few minutes later. Τον έφτιαξε τον καφέ σου? Ναι. Εγώ στον έφτιαξα βασικά τον καφέ σου. Όχι, εγώ τον έφτιαξα το καφέ μας ή μου τον προετοίμασες. Α, άνοιξα τη μηχανή και μετά ξέχασα να κάνω Ούτε τον τη καφέ. μηχανή είχες ανοίξει, εγώ την άνοιξα τη μηχανή. Όχι, την άνοιξες, συγγνώμη. Εσύ την άνοιξες, εγώ τον έκανα όμως τον καφέ. Εντάξει, sorry, γράψε λάθος. Εγώ δεν είπα τίποτα, γιατί δεν θυμάμαι και τίποτα. Ευτυχώς. Ήρθε η ώρα να μας λύσει την απορία. Ποια απορία? Έχουμε την απορία. Για ποιο πράγμα? Το φαγητό σου. Ήτανε ζεστό σήμερα? Έλα κοντά να στα πω, έλα, πιο κοντά παιδί μου, έλα εδώ. Έλα. Για να λυθεί η απορία, μα ήταν ζεστό ή κρύο το φαΐ μου, θα σας πω μόνο το εξής και τα συμπεράσματα δικά σας. Ό,τι έπρεπε να ήταν ζεστό και ό,τι έπρεπε να ήταν κρύο. Πες μας τι ήτανε, να βάλω εγώ φωτογραφία να δείτε. Ήτανε bento box, Μμμ. δηλαδή συνήθως είναι ένα δισκάκι με διάφορα, είχε μίσο σουπ, Ναι, ωραία με τόφου μέσα. ναι. Εντάξει, σαν γομολάστιχα είναι το τόφου, αλλά τέλος πάντων. Σαν λιωμένη φέτα ήταν στη συγκεκριμένη περίπτωση. Είχε γεύση δηλαδή. Όχι, απλά η υφή του ήταν σαν λιωμένη φέτα. Πώς τη βάζεις μέσα στη σούπα και λιώνει. Αυτό. Ναι. Το κυρίως ήταν ρύζι με κοτόπουλο και τεριάκι σως νομίζω είχε από πάνω. Ναι. Και από δίπλα αγκουράκι και τέτοια σαν κρύα σαλάτα. Και είχε χώρια σαλάτα. Ναι. Η οποία όμως τελικά την έδωσα πάνω από τη μισή στο συνάδελφο γιατί είχαν βάλει μέσα wasabi sauce και άρχισα να καίγομαι μέχρι επάνω στα ηχμόρια, δηλαδή ναι, έφτασε μέχρι επάνω που ανεβαίνει το κάψιμο έτσι. Όσοι έχετε φάει καυτερά ξέρετε τι εννοώ. Επίσης δεν μας είπες σε τι μαγαζί πήγες. Γιαπωνέζικο. Α, Ιαπωνέζικη κουζίνα. Αλλά καθόμαστε με τον συνάδελφό μου να φάμε και τον λέω είναι Ιαπωνέζικο το μαγαζί, Ιαπωνέζικη κουζίνα, εντάξει όλα καλά. Έρχεται η σερβιτόρα, τη δίνουμε την παραγγελία, πάει μετά, φωνάζει στην κουζίνα τα δικά της εκεί πέρα για την παραγγελία και μου κάνει μια ο συνάδελφός μου. Εσύ μου λέει, αυτή δεν είναι Ιαπωνέζη, είναι Κινέζη. Εγώ ξαφνιάζομαι, γιατί ο συνάδελφός μου δεν είναι Κινέζος, είναι Κούρδος. Τέλος πάντων, από εδώ από εκεί, τον λέω δεν γίνεται, θα σκάσω. Αυτός έλεγε είναι Κινέζα, εγώ έλεγα ήταν Ιαπωνέζα. Έρχεται η σερβιτόρα να μας φέρει κάποια πράγματα. Λέω μισό λεπτό, πρέπει να σας ρωτήσω οπωσδήποτε κάτι. Εντάξει, μου λέει η σερβιτόρα, τι χρειάζεται. Λέω είστε από την Ιαπωνία ή από την Κίνα. Κόλλησε λίγο βέβαια η γυναίκα, αλλά απάντησε ευγενικά. Λέει από την Κίνα, λέει, αλλά το αφεντικό είναι Ιαπωνέζα. Ευχαριστούμε πολύ, λέμε και πήγε στην ευχή παραπέρα στα επόμενα τραπέζια να εξυπηρετήσει. Εγώ κόλλησα. Τελικά τι είχε γίνει, ο συνάδελφός μου έβλεπε Ιαπωνέζικα μάγκας, άνιμε, και είχε Κινέζο συγκάτοικο. Γι' αυτό και ξεχώριζε τις γλώσσες, σε αντίθεση με μένα. Σε ποιο μαγαζί πήγατε? Στο μαγαζί που πήγαμε και με το Σάβα. Μμμ. Ναι, γιατί ο συνάδελφος ήθελε να πάμε για φαλάφελ, εγώ ήθελα να πάμε για σπαράγγια με ταλιατέλες και σως λεμονιού. Ωραίο ακούγεται αυτό. Ναι. Αλλά ούτε ο συνάδελφος μου ήθελε αυτό που ήθελα εγώ, ούτε εγώ ήθελα αυτό που ήθελε ο συνάδελφός μου, οπότε συμφωνήσαμε στη μέση, Ιαπωνέζικο. Εντάξει, κάτι είναι και αυτό. Αλλά θα ήταν και λίγο κάτι διαφορετικό άμα πηγαίνατε για... Ναι, για το σπαράγγι θα ήταν πολύ ωραίο, γιατί τώρα είναι η εποχή σπαραγγιού εδώ πέρα, μέχρι 24 Ιουνίου νομίζω είναι η μέρα deadline, μετά δεν έχει σπαράγγια, οπότε γενικώς τα εστιατόρια στη Γερμανία αυτό τον καιρό έχουν τα πάντα γύρω από το σπαράγγι, τα άπαντα. Τι κόλλημα είναι αυτό με τα σπαράγγια και τους Γερμανούς? Όχι, με τα σπαράγγια γίνεται πανικός εδώ πέρα. Πανικός! Αφού έφερα και εγώ τις προάλλες. Και εμείς φάγαμε σπαράγγια. Ναι, γιατί μ' αρέσουν τα πράσινα εμένα. Ναι, βρήκα πράσινα και έφερα. Τα άσπρα δεν μ' αρέσουν τόσο πολύ, ενώ τα πράσινα έτσι πως είναι, χωρίς να τα βουτήξουμε σε νερά και τέτοια, έτσι πως είναι,
εννοώ να μην τα βράσουμε. Τα βάζεις λίγο στο τηγανάκι με λίγο βουτυράκι και μετά από πάνω τέτοιο, λίγο λαδάκι και λίγο... Βασικά όχι, στο τηγάνι με λίγο λαδάκι τα βάζεις. Και γίνονται πολύ ωραία και μετά βάζεις από πάνω λίγο... Σως Ολλαντές. Λεμονάκι. Άσχετο. Για πιο έτσι σαλατούλα. Γιατί άμα βάλεις τη σως την Ολλαντές θα γίνει έτσι... Ωραίο θα γίνει, αλλά βαρύ. Αφράτο. Ενώ έτσι με το λεμονάκι, πολύ ωραίο. Πρώτα απ' όλα την άλλη εβδομάδα, αν δεν έχω περιορισμούς, θα πάω να φάω σπαράγγια. Άμα έχει πάλι έτσι παραπλήσια φαγητό. Δεύτερον, σκεφτόμουν να πάω στο κορεάτικο που άλλαξαν τον κατάλογό τους, αλλά είδα ότι ό,τι μ' αρέσει είναι όλα καυτερά, οπότε δεν πήγα. Ωραία. Μπράβο σου, Αλεξάνδρα. Οπότε πέρασες καλά σήμερα ή μόνο το γαστρονομικό κομμάτι της ημέρας σου ήταν ενδιαφέρον? Πάντα το γαστρονομικό κομμάτι της ημέρας είναι το πιο ενδιαφέρον. Η υπόλοιπη μέρα νομίζω ότι δεν κατάλαβα πότε πέρασε. Απλά κατάλαβα κάποια στιγμή ότι πήγε η ώρα που είπα «Γεια!» και μετά είδα ότι στα 5 λεπτά έρχεται τρένο. Το πάτησα και ήρθα. Εγώ από την άλλη πολύ χαλαρά σήμερα, πάρα πολύ χαλαρά. Πάρα πολύ χαλαρά. Τόσο χαλαρά που πάλι καλά που θυμόμουν και άνοιγα και την κάμερα που και που. Γιατί ήμουν λίγο τανάσκελο με τα μάτια κλειστά για να τα ξεκουράζω. Και εμένα σήμερα τα μάτια μου είναι πολύ ξερά και με ζορίζουνε. Γενικότερα πολύ ησυχία σήμερα έπεσε στο σπίτι. 2-3 δουλίτσες. 2-3 πράγματα στον υπολογιστή, πολύ λίγα. Και πολύ ξεκούραση στα μάτια μου. Καλά έκανες. Από τη στιγμή που δεν είχα τίποτα άλλο και άλλο λόγο να κάθομαι στον υπολογιστή. Μια χαρά. Αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Έχεις κάτι άλλο να σας πεις? Να μας πεις? Να τους πεις? Ό,τι είναι να πούμε Θα το πούμε. στα επόμενα. Γεια! Γεια!